γραφιστική εταιρεία. Αγαπητοί φίλοι, μπήκαμε στο δεύτερο. Μιλούσαμε με τον γιατρό, γι' αυτό με πιάσατε έτσι αδιάβαστο. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας τον νευρολόγο, τον κύριο Παναγιώτη Ζήκο, ο οποίος είναι στο 251 Στρατιωτικό Νοσοκομείο της Αεροπορίας, εδώ στην Αθήνα. Θα μιλήσουμε για την νόσο του Πάρκινσον. Καταλαβαίνετε τώρα, έτσι, γιατί έχουμε και πολλά τηλεφωνήματα και mail παίρνουμε που μας ζητάτε διάφορες πληροφορίες. Εδώ θα προσπαθήσουμε με τον γιατρό να σας δώσουμε ορισμένες απαντήσεις, να δώσει μάλλον ο γιατρός ορισμένες απαντήσεις. Σοφία, ο κύριος Ζήκος είναι και πρόεδρος στην Επίκουρο Κίνηση, να μας εξηγήσει τι είναι. Επίκουρος Κίνηση. Και πρόσφατα σε μια συνέντευξη που δόθηκε με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα Πάρκινσον, αναφέρθηκε και στις επεμβατικές θεραπείες που θα δούμε στη συνέχεια, που γίνονται όταν πλέον δεν μπορούν τα φάρμακα να βοηθήσουν τον ασθενή. Ας ξεκινήσουμε λίγο να μας πείτε δύο λόγια για την Επίκουρο Κίνηση. Ναι. Η Επίκουρος Κίνηση είναι μια μη κερδοσκοπική εταιρεία για την νόσο Πάρκινσον. Ιδρύθηκε το 2008. Αποτελείται από τα μέλη της είναι ασθενείς με νόσο Πάρκινσον, συγγενείς, φροντιστές και επαγγελματίες υγείας που θέλουν να προσφέρουν εθελοντικά τις υπηρεσίες τους. Ο σκοπός μας είναι η έγκαιρη και ενημέρωση για την ασθένεια. Βασικά το 2008 δεν υπήρχε καμιά πληροφορία για την ασθένεια στα ελληνικά. Οπότε εμείς καταφέραμε και μεταφράσαμε κείμενα στα ελληνικά και ο καθένας μπορεί να μπει σε μια ιστοσελίδα ή σε περιοδικά και να διαβάσει πια για την ασθένεια. Μάλιστα. Τώρα θέλουμε να μας πείτε κάτι, ότι κάποιος που είναι να πάθει Πάρκινσον θα το πάθει ούτως ή άλλως, Αυτό είναι αλήθεια. Είναι γονιδιακό δηλαδή, κατευθύνεται από εκεί. Είναι πολυπαραγωγικό. Είναι πολυπαραγωγικό. Δηλαδή, αν έχεις κάποιους συγγενείς με την νόσο, πιθανόν να φέρεις κάποια γονίδια, τα οποία μπορεί να εκφραστούν όταν φτάσει στην ηλικία των 60 ετών. Από εκεί ξεκινάει ουσιαστικά η όλη ιστορία. Από εκεί ξεκινάει, ναι. Το μόνο θετικό ποιο μπορεί να είναι δηλαδή σε ένα παρκινσονικό? Ότι μπορεί να είναι αργή, να είναι σταδιακή η νόσος, σωστά, να έχει ήπια συμπτώματα, ενώ κάποιος μπορεί να είναι πιο γρήγορη. Είναι αλήθεια ότι η ασθένεια έχει πολλά πρόσωπα. Έχει πολλά, Αν βάλουμε 5 ασθενείς εδώ στο ίδιο δωμάτιο, δεν θα καταλάβεις, δεν θα δεις ότι όλοι είναι ίδιοι. Ένας νευρολόγος θα καταλάβει ότι από το συνδυασμό των συμπτωμάτων. Ο νευρολόγος δεν θα το καταλάβει, εντάξει. Κάποιοι πάνε πάρα πολύ αργά, κάποιοι πάνε πιο γρήγορα. Μάλιστα. Η αλήθεια όμως είναι ότι θα σου πάρει τουλάχιστον 10 χρόνια να σε απασχολήσει. Δηλαδή, να ξεκινήσει στα 60, στα 70 θα γύρω είναι. Στα 70, ναι. Αλλά είναι τραγικό που βλέπουμε σε ορισμένες περιπτώσεις να αρχίζει σε πολύ μικρή, σε νεαρής ηλικία. Είναι αλήθεια. Οι άνθρωποι 40 χρονών έχουν ήδη κινητικά προβλήματα από. Αυτό που οφείλεται αυτό. Ένας στους 10 περίπου είναι στην ηλικία του 40 που ξεκινάει. Εκεί πέρα έχουμε η αιτιολογία συνήθως είναι γονιδιακή. Είναι γονιδιακή. Η νόσος είναι τελείως διαφορετική. Έχεις πιο πολύ τη δυστονία, έχεις πιο πολύ την υπερκινησία. Ναι. Τα φάρμακα είναι πολύ δραστικά, αλλά μετά από 5 χρόνια πιθανώς αυτός ο άνθρωπος να χάσει τη δουλειά του. Και εκεί πέρα έρχονται και επεμβατικές θεραπείες. Έχουν φτιαχτεί για αυτούς τους ανθρώπους περισσότερο. Όχι βέβαια ότι και ένας άνθρωπος στα 60 δεν μπορεί να ωφεληθεί, αλλά ας πούμε ο νευροδιαγέτης ανακαλύφθηκε για να λύσει αυτά τα προβλήματα των νέων, 40-50 ετών. Πώς εντοπίζετε την νόσο? Δηλαδή, αν έρθει κάποιος που δεν έχει συμπτώματα, απλά υπάρχουν κάποια πρώιμα συμπτώματα που θα πρέπει να θα βάλουν σε υποψία τον γιατρό? Κοιτάξτε, το πρώτο σύμπτωμα. Δεν θα βάλουμε σε υποψία τώρα ασθενή, γιατί θα έρθουμε πρώιμα συμπτώματα. Το πρώτο σύμπτωμα είναι η ανοσμία. Ο ασθενής χάνει την όσφρησή του. Ναι. Είναι πολύ χαρακτηριστικό. Επίσης, έχουμε διαταραχή στον ύπνο. Ο ασθενής μπορεί να έχει ανήσυχο ύπνο, ζωντανά όνειρα. Να κάνει κινήσεις αφού στον ύπνο, να ξυπνάει τον σύντροφό του. Αυτά μπορεί να εμφανιστούν και 8 χρόνια πριν την έναρξη ενός τρόμου. Εκεί, αν παρέμβετε, μπορείτε να μπλοκάρετε την νόσο? Δυστυχώς δεν μπορούμε. Πιο αργή, να γίνει πιο αργή. Απλά θα το καταλάβουμε νωρίς. Ναι. Υπάρχουν και κάποια φάρμακα τα οποία υπόσχονται ότι καθυστερούν την εξέλιξη της ασθένειας. Ναι. Αυτό αν το πάρεις νωρίς. Ναι. Του χρόνου θα βγει ένα καινούριο φάρμακο που υπόσχεται και αυτό. Το όλο θα υπόσχεται και θα αναιρεί το προηγούμενο. Ακριβώς. Είναι πιο συχνό στους άντρες. Είναι αλήθεια, είναι πιο συχνό στους άντρες. Και δεν ξέρουμε όμως το λόγο. Κοιτάξτε, γιατί πιο συχνά ακούμε για άντρες με Πάρκινσον παρά για γυναίκες. Βιβλιογραφικά, αν το ψάξει κανείς, θα δει ότι οι γυναίκες γεννιούνται με περισσότερη ντοπαμίνη από έναν άντρα. Μάλιστα. Άρα, αργεί να εξελιχθεί η ασθένεια. Να πάμε λίγο τώρα και σε αυτό το πολύ ενδιαφέρον θέμα με τις επεμβατικές θεραπείες. Έχουμε ασθενείς που δεν τους πιάνουν τα φάρμακα και έχουν πλέον κινητικά προβλήματα σοβαρά. Δεν μπορούν να περπατήσουν. Τι κάνετε εκεί? Κοιτάξτε, η αλήθεια είναι ότι τα φάρμακα μετά την πενταετία αρχίζουν να δημιουργούν προβλήματα τα ίδια τα φάρμακα. Το οποίο σημαίνει ότι η ντοπαμίνη που λείπει στην ασθένεια σταματά να αποθηκεύεται στον εγκέφαλο, με αποτέλεσμα όση η ντοπαμίνη παίρνει ο ασθενής από το στόμα να κυκλοφορεί στο αίμα
να του βελτιώνει τα συμπτώματα. Όταν πάρει παραπάνω από αυτό που χρειάζεται, έχει υπερκινησία από την ντοπαμίνη. Όταν πάρει λιγότερο, έχει ακινησία από την έλλειψη ντοπαμίνης. Άρα αυτός ο άνθρωπος μετά τα 5 χρόνια ισορροπεί σε μια κατάσταση ακινησίας και υπερκινησίας. Και αυτό γίνεται κάθε 3 ώρες. Αυτή η κατάσταση αλλάζει κάθε 3 ώρες. Οπότε τι κάνουμε εκεί? Πρέπει να παίρνει φάρμακα κάθε 3 ώρες. Δυσκολεύεται να αυτοεξυπηρετηθεί. Δεν μπορεί να βγει έξω από το σπίτι του. Δεν μπορεί να πάει μια επίσκεψη σε ένα θέατρο. Και εκεί πέρα έρχονται οι επεμβατικές θεραπείες. Κύριε Ζήκο, αυτό που λέτε για την υπερκινητικότητα, δηλαδή είναι η αταξία, ας πούμε, στις κινήσεις. Είναι ουσιαστικά χωριακές κινήσεις τέτοιου στυλ, οι οποίες είναι ακούσιες, δεν μπορεί να τις ελέγξεις. Έχουμε συχνά πτώσεις με κατάγματα, νοσηλείες κλπ. Και γενικά είναι μια κατάσταση που η ασθένεια έχει κάνει τον ασθενή δέσμιο. Και κοινωνικά απομονωμένο, γιατί φαντάζομαι ότι κάποιος δεν θα κυκλοφορεί άνετα, θα νιώθει και πολύ άσχημα ψυχολογικά. Γιατί έχει το στίγμα της ασθένειας. Αυτό φαίνεται. Είναι πολύ. Το κοιτάζετε. Είναι αλήθεια. Αυτό υπάρχει στίγμα και στο Πάρκινσον. Πρόληψη υπάρχει σε αυτό? Πρόληψη με την έννοια πια? Ότι διατροφικά, στρες κτλ. Παίζουν ρόλο? Διατροφικά και στρες δυστυχώς δεν έχουμε κάτι να κάνουμε. Η πρόληψη έρχεται στο θέμα ότι αν έγκαιρα πας στον ειδικό νευρολόγο, μπορεί να σου προτείνει κάποια θεραπεία που να καθυστερήσει αυτή την κατάσταση. Μάλιστα. Τα αντιψυχωσικά φάρμακα μπορούν να προκαλέσουν νόσο Πάρκινσον? Ναι, θα προκαλέσουν εξωπυραμιδική συνδρομή, το λέμε εμείς. Δεν είναι Πάρκινσον, είναι κάτι που μοιάζει με Πάρκινσον. Και άμα βγάλεις τα αντιψυχωσικά, αν τα κόψεις, θα επανέλθει στο φυσιολογικό. Το οποίο είναι έτσι ακούσεις κινήσεις πάλι. Σωστά, έτσι ακριβώς. Δεν είναι κάτι μόνιμο. Να κάνουν μόνιμη βλάβη. Έχετε φέρει κάτι εξαρτήματα και θέλω να μας τα δείξετε τώρα. Για την παρεμβατική. Οι επεμβατικές θεραπείες, ναι. Αυτό είναι μια αντλία ντοπαμίνης. Φέρεται εξωτερικά στον ασθενή σε μια λεπτή τσαντούλα. Του χρόνου θα βγει και μικρότερη αντλία. Και ουσιαστικά τι κάνουμε? Το φάρμακο που παίρνει ο ασθενής όλη την ημέρα, σε υγρή μορφή και σε δόση που μπορούμε να την εξατομικεύσουμε. Θα πάρει όσο ακριβώς χρειάζεται. Άρα ποτέ δεν θα έχει παραπάνω από αυτό που θέλει, ούτε λιγότερο. Θα είναι στη μέση. Οπότε φανταστείτε την καλύτερη στιγμή που έχει αυτός ο ασθενής μέσα στην ημέρα, θα την έχει όλη την ημέρα. Αυτό είναι. Είναι πολύ εύκολο. Εγώ συνηθίζω να τους βάζω στο νοσοκομείο και να το δοκιμάζουμε. Γιατί δεν είναι εύκολο ένας ασθενής να φανταστεί τον εαυτό του χωρίς τα συμπτώματα. Έρχεται, δοκιμάζει την αντλία χωρίς να γίνει επέμβαση. Πολλές φορές την παίρνει και στο σπίτι, παίρνει το φάρμακο. Αν αλλάξει τη ζωή του σε σημαντικό βαθμό, τότε προχωρούμε στην τελική επέμβαση και τοποθέτηση της αντλίας. Το άλλο που βλέπω εκεί το μικρότερο. Το άλλο το μικρότερο είναι ένας νευροδιαγέρτης. Ουσιαστικά ένας βηματοδότης που εφυτεύεται στο θωρακικό τείχομα. Το ηλεκτρόδιο όμως δεν καταλήγει στην καρδιά, καταλήγει στον εγκέφαλο. Γίνεται με πολύ λεπτομερή επέμβαση με τη βοήθεια νευροχειρουργού. Όλα αυτά χρειάζονται ομάδα για να γίνουν. Μετά το χειρουργείο, ο νευρολόγος με αυτή τη συσκευή κάνει ρυθμίσεις του νευροδιαγέρτη εξωτερικά. Αυτός παραμένει πόσο καιρό? Αυτός θα παραμείνει τουλάχιστον μια δεκαετία. Παραμένει, αντέχει. Ναι. Απλά η λεπτομέρεια είναι ότι στη μένα αντλία οι ρυθμίσεις γίνονται πολύ εύκολα εξωτερικά, σε μια εβδομάδα έχει τελειώσει. Ενώ στο νευροδιαγέρτη για να πετύχει επέμβαση πρέπει να κάνεις ρυθμίσεις τουλάχιστον 3 με 6 μήνες μετά, ώστε να φύγεις από τα φάρμακα και να περάσεις στη διέγερση, ηλεκτρική διέγερση. Μάλιστα. Τι έχετε παρατηρήσει από την εμπειρία που έχετε τώρα σε ασθενείς που χρησιμοποιούν αυτό? Κοιτάξτε, εγώ ασχολούμαι με το Πάρκινσον τουλάχιστον 12 χρόνια. Και οι δύο μέθοδοι έχουν αποτελέσματα δημοσιευμένα δεκαετίας. Δηλαδή, η ασθένεια θα παραμείνει στα επίπεδα τα τωρινά για τουλάχιστον 10 χρόνια. Στη Γαλλία που εκπαιδεύτηκα, συγκεκριμένα οι ασθενείς οι Γάλλοι μου λέγανε πότε θα πάνε για σκι το χειμώνα και το καλοκαίρι πότε θα πάνε για κολύμπι. Αφού βάλουν το διαγέρτη, η ζωή τους ξαναγυρίζει στην κατάσταση που ήταν πριν. Στην πρώτερη κατάσταση. Βέβαια τώρα ο κύριος Ζήκος είναι σε στρατιωτικό νοσοκομείο, εντάξει, δεν είναι δεν καλύπτω του ΕΣΥ περιστατικά εσείς? Εμείς καλύπτουμε και του ΕΣΥ περιστατικά. Επειδή είμαστε εξειδικευμένη ομάδα, έχουμε τη δυνατότητα να επιλέξουμε ασθενείς που θα ωφεληθούν από την επέμβαση και να τους βάλουμε στο νοσοκομείο ώστε να ωφεληθούν. Επίσης έχουμε συνεργασία με το Αττικό νοσοκομείο που είναι πανεπιστημιακό, με τον καθηγητή τον κύριο Μποβιάτση. Εγώ πηγαίνω στο Αττικό και βάζουμε χειρουργία με τον καθηγητή εκεί και αυτός έρχεται σε εμάς. Πόσο διαρκεί το χειρουργείο αυτής της τοποθέτησης που κάνετε? Όσον αφορά τον νευροδιαγέρτη, κρατάει 4 με 5 ώρες. Γίνεται με πολύ προσεκτικά βήματα, ενώ σχετικά είναι εύκολο, πάμε με ακρίβεια χιλιοστού πραγματικά.
Όσον αφορά την αντλία δεν επηρεάζει τον καρδιακό ρυθμό εκεί που μπαίνει. Καθόλου. Καθόλου, απολύτως καθόλου. Ναι. Μάλιστα. Και ο ασθενής είναι ξύπνιος, να τονίσουμε. Ναι. Είναι ξύπνιος γιατί εγώ θέλω να του κάνω τις κινήσεις αυτές που κάνουμε και έξω. Ναι, για να δει, ναι, κατάλαβα. Η αντλία είναι ακόμα πιο εύκολο, κρατάει περίπου 1 ώρα με μέθη. Εκεί συνεργαζόμαστε με γαστρεντερολόγο. Μάλιστα. Και ο ασθενής την επόμενη μέρα πηγαίνει σπίτι του. Μάλιστα. Τα προγράμματα εργοθεραπείας και φυσικοθεραπείας, σε τι ποσοστό βελτιώνουν την κατάσταση? Είναι πάρα πολύ καλή ερώτηση, γιατί ακόμα και σε ένα πρώιμο στάδιο, όπως είπατε νωρίτερα, ένας ασθενής που απλά τρέμει το χέρι του, αν αλλάξει τον τρόπο ζωής του, βάλει γυμναστική ή φυσικοθεραπεία, ανάλογα την ηλικία του, μπορεί να καθυστερήσει την ασθένεια, και αυτό το έχουμε επιβεβαιώσει με μελέτες. Εγώ λέω χαρακτηριστικά ότι το 1/3 της θεραπείας είναι η γυμναστική ή η φυσικοθεραπεία. Είναι αλήθεια αυτό, πραγματικά. Τι διαφορά υπάρχει μεταξύ προγράμματος εργοθεραπείας και φυσικοθεραπείας? Κοιτάξτε, η φυσικοθεραπεία βασικά την κάνουν διαφορετικοί επαγγελματίες υγείας. Εργοθεραπεία αφορά μεθόδους που βελτιώνουν την ποιότητα ζωής του ασθενή στο σπίτι, τον βοηθούν πώς θα πιει νερό, πώς θα φάει, πώς θα πάει στην τουαλέτα, πώς θα εξυπηρετηθεί. Ενώ η φυσικοθεραπεία δρά κατευθείαν στο σώμα, στο μυϊκό σύστημα, βελτιώνουμε τη στάση του σώματος, τη βάδιση, το πάγωμα, το freezing. Αποφεύγουμε τις πτώσεις. Από ό,τι κατάλαβα, τελικά είναι λαχείο, έτσι υπάρχει. Είναι λαχείο, αλλά το μήνυμα που θα ήθελα να σας περάσω σήμερα στην εκπομπή σας είναι ότι. Το αισιόδοξο, πείτε μας. Το αισιόδοξο είναι ότι υπάρχουν θεραπείες, αρκεί να πας στους κατάλληλους νευρολόγους που ασχολούνται με την νόσο. Αν πάρεις λάθος φάρμακα από την αρχή, πιο κοντά θα πας σε κάποια επέμβαση. Ποιος θα σου δώσει τα λάθος φάρμακα όμως από την αρχή? Κοιτάξτε, μελέτες που έχουν γίνει στην Ευρώπη. Σε νευρολόγο δεν θα πάνε αυτοί? Συνήθως πηγαίνουν σε γενικούς γιατρούς ή παθολόγους, γιατί οι νευρολόγοι είμαστε λίγοι, δυστυχώς. Είστε λίγοι, ναι. Οι ειδικοί νευρολόγοι για το Πάρκινσον είμαστε 10, αν είμαστε 10 άνθρωποι. Στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα, ναι. Σε όλη τη χώρα. Ενώ οι ασθενείς με Πάρκινσον σε όλη τη χώρα? Σε όλη τη χώρα είναι γύρω στις 24.000 άνθρωποι. Φανταστείτε ότι είναι όμως νόσος που ασχολείται όλη η οικογένεια. Βέβαια. Επηρεάζει τη ζωή όλη τη οικογένεια. Η ποιότητα και η ποιότητα ζωής. Γιατί προκαλεί κατά κάποιο τρόπο ένα είδος αναπηρίας. Ένα είδος αναπηρίας. Μετά την 8ετία συνήθως προβλήματα με. Λοιπόν, οπότε γυμναστική και ήπια γυμναστική. Ήπια γυμναστική. Παίζει ρόλο. Παίζει ρόλο, να το ξέρετε. Αυτό πρέπει να τα τονίζουμε τα καλά. Δηλαδή δεν μας έχει μείνει και τίποτε άλλο, ας πούμε. Και το στρες εδώ θα επιβαρύνει βεβαίως. Το στρες επιβαρύνει γιατί η περιοχή στον εγκέφαλο που αφορά την κίνηση γειτονεύει με την περιοχή του συναισθήματος και του άγχους. Άρα ένας άνθρωπος που έχει πάρει τα φάρμακά του και είναι ηρέμος, θα αγχωθεί, θα αρχίσει να τρέμει. Μάλιστα. Οπότε είναι. Σοφία, είναι σημαντικό. Δηλαδή γιατί μας παίρνουμε πολλά εμείς και τα email, παίρνουμε και τα τηλεφωνήματα από ασθενείς που πάσχουν. Γενικώς εδώ όλων των ειδικοτήτων είμαστε. Γιατί οι γιατροί που παίρνουμε είναι όλων των ειδικοτήτων. Αλλά ασθενείς με αυτά τα προβλήματα πραγματικά η ζωή τους έχει. Η ποιότητα ζωής τους έχει πέσει πάρα πολύ. Είναι αλήθεια. Και έχουν πέσει σε κατάθλιψη εξαιτίας του γεγονότος αυτού. Βέβαια. Απομονώνονται κοινωνικά, δεν βγαίνουν έξω. Θα τα βλέπετε κι εσείς. Άρα θα χρειάζεται και ψυχολογική στήριξη. Ψυχολογική στήριξη εμείς προσφέρουμε σαν εταιρεία, σαν Επίκουρος Κίνηση. Με τη γραμμή βοήθειας Πάρκινσον. Μπορεί να την πούμε λίγο τη γραμμή βοήθειας. Ναι, ποια γραμμή μας λέτε τον αριθμό? Είναι το 9011 40 34. Είναι γραμμή με χρέωση. Δωρεάν είναι. Δεν είναι δωρεάν, είναι με χρέωση, αλλά τα έσοδα πηγαίνουν στην εταιρεία που είναι μη κερδοσκοπική και την εξυπηρέτηση των σκοπών μας. Θα την πούμε άλλη μια φορά την τηλεφωνική γραμμή. Ναι, είναι το 9011 40 34. Μάλιστα. Και μπορεί ο κόσμος να ζητήσει εκεί πέρα πληροφορίες για οτιδήποτε χρειάζεται. Και για την ασθένεια, αλλά κυρίως έχουμε ψυχολόγους που μπορούν να μιλήσουν με τους ασθενείς ή να κατευθύνουμε σε κάποιους γιατρούς που είναι κοντά στην περιοχή τους. Μάλιστα. Οπότε είναι σημαντικό. Κύριε Ζήκο, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήρθατε. Και εγώ ευχαριστώ με καλή.